σου πηδάνε γυναίκα. Τι, ποιος? Μαρικά. Ωχ, ο άντρας μου. Μαρίκα, κρύψε με. Δεν είναι αυτό που νομίζεις, Μίτσου μου. Θα σε σκίσω ρε. Τρέξτε, ο κάγκουρας. Πω ρε φίλε, καύσωνας. Ρε εσύ θα μας κάνεις λίγο σκιά. Έγινε, πάρτε την. Πω, έκρυψες τον ήλιο ρε. Δεν πας να περάσεις τον κόλλο σου από κανένα ακταίο. Μπαμπά, θα μου πάρεις παγωτό, μπαμπά. Πάρ' το. Ρε μαλάκα, δεν βλέπεις το κόκκινο. Ρε βλάκα, εγώ φταίω που πας με 200. Σκατόφατσες. Σε μας το λέει ρε. Πιάσ' να τον μπούστη, πιάσ' το να. Κορόιδα. Πού είναι, τον είδες. Μπου. Τους. Πάτες. Γιατί έγινα πότης πίνα το κόλλο μου για να ξεχάσω το δικό της. Γιατί έγινα πότης πίνα το κόλλο μου για να ξεχάσω το δικό της. Έλα, σηκωθείτε. Πάμε στο καφενείο του Παπαγάλου. Έχει καφέ και παίζει μπαλίτσα. Α, ωραία, έχει και νόβα αυτός. Μπαλίτσα, γουστάρω, πάμε, ναι, πάμε. Ναι, τέλεια. صنايعة تصل إلى كامبياسو ويغمزها المرة دي تحرك من باردو خطرة جدا.